Νέες σημαντικές ειδήσεις έχουμε και πάλι σήμερα από τη ρωσική πλευρά όσον αφορά τις εξελίξεις στα μέτωπα του πολέμου στην Ουκρανία, καθώς με τη νέα έκθεση που έδωσε στη δημοσιότητα πριν από λίγη ώρα δεν ανακοίνωσε απλά την κατάληψη ακόμα 2 οικισμών, αλλά το πέρασμα των ρωσικών δυνάμεων στην αντεπίθεση, οι οποίες και διέσχισαν τα σύνορα Ρωσίας-Ουκρανίας. Ας τα δούμε όμως αναλυτικότερα για να καταλάβουμε τι ακριβώς έχει συμβεί, ξεκινώντας από τη δυναμική που, όπως έχουμε πει, έχει αναπτύξει ο ρωσικός στρατός στο μεγαλύτερο μέρος του μετώπου στο Ντόνεσκ, πηγαίνοντας καταρχάς στον οικισμό που έθεσαν σήμερα οι ρωσικές μονάδες υπό τον έλεγχό τους, τον Νοβολενόβκα, που βρίσκεται ανάμεσα στο Ποκρόβσκ και στο Τόρετσκ. Ως αποτέλεσμα ενεργών και αποφασιστικών δράσεων των μονάδων της ομάδας δυνάμεων Κέντρο, απελευθερώθηκε ο οικισμός Νοβολενόβκα στη λαϊκή δημοκρατία του Ντόνεσκ, γράφει η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου, αφήνοντάς μας με ένα βλέμμα απορίας, και αυτό γιατί έχουμε πληροφορίες από χθες το βράδυ από ρωσικά μέσα ενημέρωσης ότι στο διπλανό οικισμό Νόβα Πολτάφκα έχουν υψωθεί ρωσικές σημαίες, δηλαδή έχει πάρθει από τους Ρώσους, και ανταυτού είδαμε να ανακοινώνεται η απελευθέρωση της Νοβολενόβκα. Προφανώς και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας θα ανακοινώσει αύριο μεθαύριο και την κατάληψη του Νόβα Πολτάφκα, που αυτό φυσικά επιβεβαιώνει ότι οι Ρώσοι σπάνε όντως τις αμυντικές γραμμές των Ουκρανών στη συγκεκριμένη περιοχή, για να μην μπούμε στην ευρύτερη. Τώρα, όσον αφορά τη ρωσική αντεπίθεση, το πέρασμα των συνόρων Ρωσίας-Ουκρανίας που αναφέραμε, αυτό συνέβη στην περιοχή του Μπέλγκοροντ, καθώς το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε την κατάληψη του οικισμού Μαρίνο. Και που βρίσκεται αυτός θα το δούμε αμέσως στο χάρτη μας. Ακριβώς στα σύνορα Σούμι-Μπέλγκοροντ, στην περιοχή που οι Ουκρανικές δυνάμεις προσπαθούν να εισβάλλουν στο ρωσικό έδαφος το τελευταίο χρονικό διάστημα, οπότε και μιλάμε για μια ξεκάθαρα αντεπίθεση των Ρώσων που κατάφεραν και να αποκρούσουν τους Ουκρανούς, αλλά και να περάσουν μέσα στο Ουκρανικό έδαφος. Οπότε ναι, δεν μιλάμε απλά για έναν οικισμό στο Σούμι, μιλάμε για μια είσοδο ρωσικών δυνάμεων στην Ουκρανία, σε μια περιοχή στην οποία δεν έχει ξαναμπεί. Μονάδες ομάδας δυνάμεων Βόρεια, ως αποτέλεσμα αποφασιστικών ενεργειών, απελευθέρωσαν τον οικισμό Μαρίνο στην περιοχή Σούμι, αναφέρει το Ρωσικό Υπουργείο, βάζοντας φωτιά στις εξελίξεις, καθώς είναι το τρίτο σημείο από όπου οι ρωσικές δυνάμεις κατάφεραν να εισέλθουν εντός της περιφέρειας του Σούμι, ασκώντας έτσι μεγάλη πίεση στους Ουκρανούς, καθότι θέλουν να δημιουργήσουν μια ουδέτερη ζώνη.